Μάθημα 1. Συνέβη κάτι ενδιαφέρον. Γεια σου, Άννα. Πώς ήταν η μέρα σου? Συνέβη κάτι ενδιαφέρον. Γεια σου, Τζον. Η μέρα μου ήταν καλή. Δεν υπάρχει μεγάλος ενθουσιασμός, μόνο η συνηθισμένη ρουτίνα. Τι λες για το δικό σου? Το ίδιο και εδώ. Απλά άλλη μια μέρα στα βιβλία. Αλλά μιλώντας για ρουτίνες, έχετε οικογενειακές παραδόσεις. Ναι. Έχουμε κάποιες παραδόσεις που ακολουθούμε. Ένα από τα αγαπημένα μου είναι η ετήσια βραδιά παιχνιδιών μας. Βραδιά παιχνιδιού. Ακούγεται σαν έκρηξη. Τι είδους παιχνίδια παίζετε? Παίζουμε όλα τα είδη παιχνιδιών, από κλασικά επιτραπέζια παιχνίδια έως διαδραστικά βιντεοπαιχνίδια. Γίνεται αρκετά ανταγωνιστικό. Ακούγεται πολύ διασκεδαστικό. Μπορώ ήδη να φανταστώ το γέλιο και τη φιλική αντιπαλότητα. Απολύτως. Είναι μια εποχή που όλη η οικογένεια ενώνεται, χαλαρώνει και απολαμβάνει ποιοτικό δεσμό. Μακάρι η οικογένειά μου να είχε μια τέτοια παράδοση. Πρέπει να ξεκινήσουμε ένα. Σίγουρα. Μπορείτε να δημιουργήσετε τη δική σας μοναδική παράδοση. Θα μπορούσε να είναι οτιδήποτε φέρνει όλους κοντά. Αυτή είναι μια σπουδαία ιδέα. Ίσως θα μπορούσαμε να έχουμε μια μηνιαία βραδιά ταινιών ή μια πρόκληση μαγειρικής. Αυτά ακούγονται φανταστικά. Οι βραδιές ταινιών είναι πάντα επιτυχία και οι προκλήσεις μαγειρικής θα ήταν τόσο νόστιμες όσο και διασκεδαστικές. Μπορώ ήδη να φανταστώ το χάος στην κουζίνα. Θα ήταν ξεκαρδιστικό και νόστιμο ταυτόχρονα. Χάχα, μπορώ να φανταστώ. Απλά φροντίστε να έχετε μερικούς πυροσβεστήρες στη διάθεσή σας. Καλή συμβουλή. Δεν θέλουμε η κουζίνα να μετατραπεί σε μια πραγματική παράσταση μαγειρικής καταστροφής. Όχι, σίγουρα δεν το κάνουμε. Πρώτα η ασφάλεια, αλλά το γέλιο και το καλό φαγητό σε κοντινή απόσταση. Συμφωνώ. Γέλιο, καλό φαγητό και δημιουργία μόνιμων αναμνήσεων. Αυτό είναι το θέμα των παραδόσεων. Απολύτως, Τζον. Οι παραδόσεις προσθέτουν μια ιδιαίτερη πινελιά χαράς και σύνδεση στη ζωή μας. Λοιπόν, εμπνέομαι να ξεκινήσω μια νέα παράδοση με την οικογένειά μου. Ευχαριστώ για την ιδέα, Άννα. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Είμαι ενθουσιασμένος που δημιουργείτε όμορφες αναμνήσεις με τους αγαπημένους σας. Ακολουθούν νέες παραδόσεις και στιγμές που θα λατρευτούν για τα επόμενα χρόνια. Στην υγειά σου, Τζον. Ήθε η νέα σας παράδοση να φέρει ευτυχία και γέλιο στις ζωές της οικογένειάς σας. Μάθημα 2. Έχετε δοκιμάσει ποτέ πικάντι καρολατόνου? Γεια Άννα, έχετε δοκιμάσει ποτέ πικάντι καρολατόνου? Ναι. Τους αγαπώ απολύτως. Η πικάντικη γεύση με τον φρέσκο τόνο είναι απλά καταπληκτική. Αυτό ακούγεται νόστιμο. Δεν τα είχα ποτέ πριν, αλλά τώρα είμαι περίεργος να τα δοκιμάσω. Σίγουρα πρέπει. Είναι μια δημοφιλής επιλογή σούσι και νομίζω ότι θα απολαύσετε τον συνδυασμό γεύσεων. Είμαι οπαδός του πικάντικου φαγητού, οπότε έχω την αίσθηση ότι θα μου αρέσουν πολύ. Που μπορώ να βρω καλά πικάντικα ρολά τόνου? Υπάρχουν πολλά μέρη σούσι στην πόλη που τα σερβίρουν. Μπορώ να συστήσω μερικά αν θέλετε. Αυτό θα ήταν υπέροχο. Εμπιστεύομαι την κρίση σας όσον αφορά τις συστάσεις για τρόφιμα. Λοιπόν, υπάρχει ένα ζεστομικρό σούσι μπαρ στο κέντρο που φτιάχνει καταπληκτικά πικάντικα ρολά τόνου. Πρέπει να πάμε εκεί κάποια στιγμή. Μετρήστε με μέσα. Είμαι πάντα έτοιμος να δοκιμάσω νέο φαγητό, ειδικά όταν συνιστάται ιδιαίτερα. Καταπληκτικό.
Θα σχεδιάσουμε μια περιπέτεια σούσι σύντομα. Δεν θα απογοητευτείτε, το υπόσχομαι. Δεν μπορώ να περιμένω. Η σκέψη αυτών των πικάντικων ρολών τόνου κάνει ήδη το στόμα μου να νερώνει. Χάχα, καταλαβαίνω απόλυτα. Έχουν έναν τρόπο να δελεάσουν τους γευστικούς σας κάλικες. Είναι μαγεία σούσι. Η μαγεία του σούσι πράγματι. Είμαι ευγνώμων που έχω έναν φίλο σαν εσένα που με εισάγει σε νέες γαστρονομικές εμπειρίες. Ομοίως. Τζον, το φαγητό προορίζεται για κοινή χρήση και απόλαυση μαζί, και χαίρομαι που το κάνουμε αυτό. Απολύτως. Η ζωή είναι πολύ σύντομη για να χάσετε νόστιμες περιπέτειες φαγητού. Ας το αξιοποιήσουμε στο έπακρο. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Οπότε, ετοίμασε τους γευστικούς σου κάλικες. Τζον, πικάντικα ρολά τόνου. Ερχόμαστε. Έτοιμοι και ενθουσιασμένοι. Άννα, ας ξεκινήσουμε αυτό το ταξίδι σούσι και να ικανοποιήσουμε τις επιθυμίες μας. Μάθημα 3. Γνωρίζετε κάποιον που πάντα αργεί. Άννα, ξέρεις κάποιον που πάντα αργεί? Ναι. Ξέρω ένα τέτοιο άτομο. Έχουν μια μοναδική αντίληψη του χρόνου. Χάχα, καταλαβαίνω. Μπορεί να είναι απογοητευτικό να περιμένετε κάποιον που συνεχώς υστερεί από το πρόγραμμα. Απολύτως. Αλλά ξέρετε τι λένε. Καλύτερα αργά παρά ποτέ. Αλήθεια. Αλήθεια. Υποθέτω ότι μπορούμε πάντα να βρούμε μια θετική πλευρά στην καθυστέρησή τους. Ακριβώς. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτόν τον επιπλέον χρόνο αναμονής για να κάνουμε σχέδια ή να παρακολουθήσουμε τις αγαπημένες μας εκπομπές. Αυτός είναι ένας καλός τρόπος να το δεις. Λοιπόν, τι νιώθεις να κάνεις σήμερα? Τι θα λέγατε να πάτε στο εμπορικό κέντρο? Ακούγεται σαν σχέδιο. Είμαι έτοιμος να ψωνίσω και να φάω κάτι. Τέλεια! Το εμπορικό κέντρο είναι πάντα ένα διασκεδαστικό μέρος για παρέα. Μπορούμε να εξερευνήσουμε νέα καταστήματα και ίσως ακόμη και να βρούμε μερικές εξαιρετικές προσφορές. Απολύτως. Επιπλέον, μπορούμε να παρακολουθούμε ανθρώπους και να δούμε όλες τις ενδιαφέρουσες επιλογές μόδας. Χαχα, αλήθεια. Το εμπορικό κέντρο είναι σαν διάδρομος για μερικούς ανθρώπους. Μπορεί να γίνουμε μάρτυρες κάποιων μοναδικών ενδυμάτων. Είναι πάντα διασκεδαστικό. Μπορούμε να δημιουργήσουμε το δικό μας μικρό αστυνομικό σχόλιο μόδας καθώς παρατηρούμε. Αυτό θα ήταν ξεκαρδιστικό. Θα πρέπει να καταλήξουμε σε μερικές πνευματώδεις παρατηρήσεις. Είμαι σίγουρος ότι θα έχουμε άφθονο υλικό για να δουλέψουμε. Ας είμαστε οι κριτικοί της μόδας με αίσθηση του χιούμορ. Είμαι έτοιμος. Θα φέρουμε γέλιο και ψυχαγωγία στην περιπέτεια του εμπορικού μας κέντρου. Ολοκληρώθηκε τότε. Θα συναντηθούμε στην είσοδο σε μια ώρα. Ετοιμαστείτε για λίγη διασκέδαση για τη μόδα. Θα είμαι εκεί. Ανυπομονώ να δω τι μας επιφυλάσσει το εμπορικό κέντρο. Ας ξεκινήσει η επίδειξη μόδας. Τα λέμε σύντομα. Τζον, ετοιμάστε τα γυαλιά κριτική σας. Είμαστε έτοιμοι να περάσουμε υπέροχα. Μάθημα 4. Οι θερμοκρασίες ήταν αρκετά ανησυχητικές τον τελευταίο καιρό. Άννα, έχετε παρατηρήσει πως οι θερμοκρασίες τον τελευταίο καιρό ήταν αρκετά ανησυχητικές? Απολύτως. Είναι δύσκολο να αγνοήσουμε τα ακραία καιρικά φαινόμενα που συμβαίνουν σε όλο τον κόσμο. Είναι αρκετά ανησυχητικό, έτσι δεν είναι? Οι καύσωνες και οι καταιγίδες φαίνεται να είναι πιο συχνές και έντονες. Συμφωνώ. Είναι μια σαφής ένδειξη του μεταβαλλόμενου κλίματος και των επιπτώσεών του στον πλανήτη μας. Σε κάνει να αναρωτιέσαι τι επιφυλάσσει το μέλλον. Πρέπει να αναλάβουμε δράση για την προστασία του περιβάλλοντός μας. Οπωσδήποτε. Οι μικρές αλλαγές στην καθημερινή μας ζωή μπορούν να κάνουν μεγάλη διαφορά. Κάθε προσπάθεια μετράει. Απολύτως.
Μπορούμε να ξεκινήσουμε μειώνοντας το αποτύπωμα άνθρακα, όπως η χρήση των δημόσιων συγκοινωνιών ή η εξοικονόμηση ενέργειας. Και ας μην ξεχνάμε τη φύτευση δέντρων. Είναι ένας απλός τρόπος για να συμβάλλετε σε έναν πιο υγιή πλανήτη. Αυτό είναι αλήθεια. Τα δέντρα είναι καθαριστές αέρα της φύσης. Πρέπει όλοι να γίνουμε λάτρεις της δενδροφύτευσης. Χάχα, μου αρέσει η ιδέα να είμαι λάτρης της δενδροφύτευσης. Μπορούμε ακόμη και να έχουμε αντίστοιχα μπλουζάκια. Αυτό θα ήταν φοβερό. Θα είμαστε οι περιβαλλοντικοί υπερήρωες, ένα δέντρο τη φορά. Σώζοντας τον πλανήτη με στυλ. Μπορώ ήδη να μας φανταστώ στις πόζες υπερήρωων μας με φτιάρια στο χέρι. Χάχα, δεν μπορώ να σταματήσω να γελάω με τη ψυχική εικόνα. Θα είμαστε η συζήτηση της πόλης. Πράγματι. Και ίσως ο ενθουσιασμός μας θα εμπνεύσει άλλους να ενταχθούν στο κίνημα της δενδροφύτευσης. Αυτό θα ήταν φανταστικό. Όσο περισσότεροι άνθρωποι εμπλέκονται, τόσο μεγαλύτερο αντίκτυπο μπορούμε να κάνουμε. Απολύτως. Ας διαδώσουμε το μήνυμα και ενθαρρύνουμε όλους να αναλάβουν δράση για ένα πιο πράσινο μέλλον. Χαίρομαι που είμαστε στην ίδια σελίδα, Άννα. Μαζί, μπορούμε να κάνουμε τη διαφορά και να αντιμετωπίσουμε αυτές τις ανησυχητικές θερμοκρασίες. Σίγουρα. Τζον, είμαστε ένα δυναμικό δίδυμο, έτοιμο να σώσουμε τον πλανήτη ένα δέντρο και ένα γέλιο τη φορά. Μάθημα 5. Πιστεύετε ότι έχουμε αρκετό χρόνο? Άννα, η πτήση μας είναι σε λίγες ώρες. Πιστεύεις ότι έχουμε αρκετό χρόνο? Μην ανησυχείς, Τζον. Έχουμε αρκετό χρόνο πριν την πτήση μας. Δεν χρειάζεται να αγχώνεστε. Φούι. Αυτό είναι ανακούφιση. Πάντα ανησυχώ λίγο για την καθυστέρηση στις πτήσεις. Καταλαβαίνω. Αλλά θυμηθείτε, τα σχεδιάσαμε όλα εκ των προτέρων, οπότε είμαστε έτοιμοι να φύγουμε. Έχεις δίκιο. Έχουμε συσκευάσει τα διαβατήρια, τα εισιτήρια και τις τσάντες μας. Είμαστε προετοιμασμένοι. Απολύτως. Ελέγξαμε ακόμη και τα στοιχεία της πτήσης και φροντίσαμε να φύγουμε νωρίς. Είναι πάντα καλύτερο να είσαι ασφαλής παρά να λυπάσαι όταν πρόκειται για πτήσεις. Οπωσδήποτε. Θα έχουμε αρκετό χρόνο για να περάσουμε από την ασφάλεια, να πάρουμε ένα σνακ και να χαλαρώσουμε πριν επιβιβαστούμε. Αυτό ακούγεται τέλειο. Θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω ένα μικρό σνακ για να με κρατήσει ενέργεια κατά τη διάρκεια της πτήσης. Έβαλα και μερικά σνακ, για κάθε περίπτωση. Δεν θα πεινάσουμε σε αυτό το ταξίδι. Χάχα, είσαι πάντα προετοιμασμένη. Άννα, σκέφτεσαι τα πάντα. Λοιπόν, μου αρέσει να είμαι έτοιμος για κάθε κατάσταση. Είναι η υπερδύναμη μου. Η υπερδύναμη της ετοιμότητάς σας θα σώσει την ημέρα για άλλη μια φορά. Είμαι τυχερός που σε έχω ως ταξιδιωτικό μου φίλο. Κι εγώ είμαι τυχερός που σε έχω, Τζον. Είμαστε μια εξαιρετική ομάδα στις περιπέτειές μας. Απολύτως. Είτε πρόκειται για εξερεύνηση νέων τοποθεσιών είτε για πλοήγηση σε αεροδρόμια, το έχουμε καλύψει. Δεν υπάρχει αμφιβολία γι' αυτό. Έτσι, ας πάρουμε μια βαθιά ανάσα, να χαλαρώσουμε και να απολαύσουμε το ταξίδι που ακολουθεί. Ακούγεται σαν σχέδιο, Άννα. Θα αξιοποιήσουμε στο έπακρο το χρόνο μας πριν από την πτήση και θα έχουμε μια ομαλή ταξιδιωτική εμπειρία. Έτοιμος για απογείωση, Τζον, ας κάνουμε αυτό το ταξίδι αξέχαστο. Έτοιμοι και ενθουσιασμένοι, Άννα. Σήκωσε το κορδόνι, γιατί πάμε. Μάθημα 6. Παλεύω να διαχειριστώ τα καθημερινά μου έξοδα τελευταία. Άννα, δυσκολεύομαι να διαχειριστώ τα καθημερινά μου έξοδα τελευταία. Οποιεσδήποτε συμβουλές για τον προϋπολογισμό. Απολύτως, Τζον.
Ο προγραμματισμός των καθημερινών εξόδων σας και η τήρηση ενός προϋπολογισμού μπορεί να κάνει μεγάλη διαφορά. Αυτό είναι που χρειάζομαι. Πώς σχεδιάζετε συνήθως τα έξοδά σας? Ξεκινώ αναφέροντας όλα τα απαραίτητα έξοδά μου, όπως λογαριασμούς, είδη παντοπολίου και έξοδα μεταφοράς. Αυτό βγάζει νόημα. Είναι σημαντικό να δώσετε προτεραιότητα στα βασικά πρώτα. Ακριβώς. Μόλις τα καλύψω, διαθέτω ένα μέρος του προϋπολογισμού μου για αποταμιεύσεις και κεφάλαια έκτακτης ανάγκης. Αχ, αποταμιεύσεις. Αυτός είναι ένας τομέας στον οποίο πρέπει οπωσδήποτε να δουλέψω. Οποιαδήποτε συμβουλή για την εξοικονόμηση χρημάτων. Ένα τέχνασμα είναι να ορίσετε έναν συγκεκριμένο στόχο εξοικονόμησης και να τον κάνετε προτεραιότητα. Θα μπορούσε να είναι για διακοπές ή κάτι που πραγματικά θέλετε. Αυτό ακούγεται παρακινητικό. Το να έχω έναν στόχο στο μυαλό μου μπορεί να με βοηθήσει να παραμείνω συγκεντρωμένος. Απολύτως. Και μην ξεχάσετε να παρακολουθείτε τα έξοδά σας. Σας βοηθά να δείτε που πηγαίνουν τα χρήματά σας. Καλό σημείο. Συχνά χάνω τα ίχνη των δαπανών μου. Ίσως πρέπει να ξεκινήσω μια εφαρμογή προϋπολογισμού ή να χρησιμοποιήσω ένα υπολογιστικό φύλλο. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Η χρήση της τεχνολογίας μπορεί να διευκολύνει την παρακολούθηση και την κατηγοριοποίηση των εξόδων σας. Θα το δοκιμάσω. Ήρθε η ώρα να γίνετε επαγγελματίας προϋπολογισμού με τεχνογνωσία. Χάχα, θα γίνεις επαγγελματίας σε χρόνο 0. Τζον, η τεχνολογία είναι εδώ για να μας βοηθήσει σε όλες τις πτυχές της ζωής, ακόμη και στον προϋπολογισμό. Αληθινή. Απλά πρέπει να το αγκαλιάσω και να το αφήσω να με καθοδηγήσει προς την οικονομική σοφία. Το έπιασες. Και θυμηθείτε, είναι εντάξει να περιποιηθείτε τον εαυτό σας περιστασιακά, αλλά εντός των ορίων του προϋπολογισμού σας. Βεβαίως. Θα φροντίσω να συμπεριλάβω λίγα διασκεδαστικά χρήματα στον προϋπολογισμό μου για να απολαύσω λιχουδιές χωρίς ενοχές. Αυτό είναι το πνεύμα. Ο προϋπολογισμός δεν χρειάζεται να είναι περιοριστικός. Πρόκειται για την έβρεση ισορροπίας και την προσοχή στις συνήθειες δαπανών σας. Νιώθω παρακινημένος και έτοιμος να πάρω τον έλεγχο των οικονομικών μου. Ευχαριστώ για τις πολύτιμες συμβουλές, Άννα. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Είμαι εδώ για να σας υποστηρίξω στο ταξίδι προϋπολογισμού σας. Μαζί, θα κατακτήσουμε κάθε οικονομική πρόκληση. Είμαι τυχερός που σε έχω ως οικονομικό σύμβουλο και φίλο μου. Ας κάνουμε τη διαχείριση χρημάτων διασκεδαστική. Απολύτως, Τζον. Διασκεδαστικό και οικονομικά έξυπνο. Αυτό είναι το νέο μας σύνθημα. Μάθημα 7. Είχατε μια καλή προπόνηση. Γεια σου, Άννα. Πώς πάει η μέρα σου? Είχατε μια καλή προπόνηση. Γεια σου, Τζον. Είμαι καλά. Ευχαριστώ που ρωτήσατε. Έκανα μια καρδιακή προπόνηση σήμερα. Ήταν έντονο. Ωραία. Το κόρντιο είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να ενεργοποιήσετε την καρδιά και να κάψετε μερικές θερμίδες. Απολύτως. Είναι ένας διασκεδαστικός τρόπος για να παραμείνετε δραστήριοι και να διατηρείτε τη φόρμα σας. Συμφωνώ. Προσωπικά μου αρέσει η άρση βαρών. Με κάνει να νιώθω δυνατός και ενεργοποιημένος. Η άρση βαρών είναι φανταστική για την οικοδόμηση δύναμης και την τόνωση τομιών. Είναι υπέροχο που το απολαμβάνετε. Ναι, είναι σαν μια μικρή πρόκληση κάθε φορά που σηκώνω αυτά τα βάρη. Με παρακινεί. Αυτό είναι το πνεύμα. Όλα έχουν να κάνουν με την έβρεση μιας προπόνησης που σας φέρνει χαρά και σας κρατά παρακινημένους. Οπωσδήποτε. Λοιπόν, τι είδους καρδιακή προπόνηση κάνατε? Τρέξιμο, ποδηλασία ή κάτι άλλο? Το μπέρδεψα σήμερα. Έκανα λίγο τρέξιμο στο διάδρομο και μετά πήδηξα στο σταθερό ποδήλατο για λίγο. Ακούγεται σαν καλός συνδυασμός.
Διατηρεί τα πράγματα ενδιαφέροντα και στοχεύει διαφορετικές μυϊκές ομάδες. Ακριβώς. Η ποικιλία είναι το κλειδί για την πρόληψη της πλήξης και την εμπλοκή διαφορετικών τμήματων του σώματος. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Επιπλέον, διατηρεί τις προπονήσεις μας διασκεδαστικές και συναρπαστικές. Απολύτως. Και είναι πάντα πιο ευχάριστο να ασκήσετε όταν διασκεδάζετε. Τόσο αληθινό. Δεν αισθάνεστε σαν αγκαρία όταν απολαμβάνετε τη διαδικασία. Αυτός είναι ο στόχος. Κάνοντας το γυμναστήριο μέρος του τρόπου ζωής μας και αγκαλιάζοντας τη χαρά της κίνησης. Καλά τα είπες, Άννα. Ας συνεχίσουμε να παραμένουμε δραστήριοι και να εμπνέουμε ο ένας τον άλλον στα ταξίδια γυμναστικής μας. Είμαι υπέρ αυτού. Τζον, θα είμαστε φίλοι γυμναστικής ο ένας του άλλου, πανηγυρίζοντας ο ένας τον άλλον. Ακούγεται τέλειο, Άννα. Μαζί, θα κατακτήσουμε κάθε προπόνηση και θα περάσουμε υπέροχα κάνοντας την. Απολύτως. Τζον, ακολουθούν οι συνεχείς περιπέτειες γυμναστικής και το άφθονο γέλιο στην πορεία. Μάθημα 8. Κάνεις γυμναστική το πρωί. Άννα, φαίνεσαι υπέροχη. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Κάνεις γυμναστική το πρωί. Ευχαριστώ. Τζον. Ναι, το κάνω. Πηγαίνω για τζόκινγκ στο πάρκο κοντά στο σπίτι μου. Αυτό είναι φανταστικό. Τα πρωινά τζόκινγκ είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να ξεκινήσετε τη μέρα σας. Απολύτως. Με ενεργοποιεί και δίνει έναν θετικό τόνο για το υπόλοιπο της ημέρας. Πρέπει να το δοκιμάσω κι αυτό. Πάντα ήμουν περισσότερο ένας άνθρωπος της βραδινής προπόνησης. Δώσε το μια ευκαιρία. Τζον, ο καθαρός πρωινός αέρας και το ήσυχο περιβάλλον μπορεί να είναι αρκετά αναζωογονητικό. Το κάνεις να ακούγεται τόσο ελκυστικό. Ίσως γίνω πρωινός τζόγκερ σαν εσένα. Χάχα, μπες στο κλαμπ πρωινού τζόκινγκ. Τζον, θα σας καλωσορίσουμε με ανοιχτές αγκάλες. Ακούγεται φιλόξενο. Μπορώ ήδη να φανταστώ να τρέχουμε μαζί, να κουβεντιάζουμε και να γελάμε. Θα ήταν τόσο διασκεδαστικό. Μπορούμε να είμαστε φίλοι για τζόκινγκ, παρακινώντας ο ένας τον άλλον στην πορεία. Μου αρέσει ο ήχος αυτού. Θα κατακτήσουμε το πάρκο, ένα βήμα τη φορά. Απολύτως. Και μετά το τζόκινγκ μας, μπορούμε να απολαύσουμε ένα νόστιμο πρωινό. Το πρωινό είναι το αγαπημένο μου γεύμα της ημέρας. Μετρήστε με μέσα. Τέλεια! Θα ανεφοδιάσουμε με μερικές υγιεινές και νόστιμες επιλογές πρωινού. Μπορώ ήδη να μυρίσω το άρωμα του φρεσκοπαρασκευασμένου καφέ και των ζεστών τηγανιτών. Χάχα, με κάνεις να πεινάω. Τζον, το πρωινό θα έχει ακόμα καλύτερη γεύση μετά το πρωινό μας τζόκινγκ. Σίγουρα θα το κάνει. Ανυπομονώ να ζήσω τη χαρά ενός πρωινού τζόκινγκ και ενός ικανοποιητικού πρωινού. Ετοιμάσου, Τζον. Θα ξεκινήσουμε μια πρωινή περιπέτεια γυμναστικής μαζί. Είμαι ενθουσιασμένη, Άννα. Ας φορέσουμε τα παπούτσια μας για τρέξιμο και ας πάμε στο πάρκο νωρίς. Είναι ραντεβού, Τζον. Θα κάνουμε τα πρωινά την αγαπημένη μας ώρα της ημέρας. Ανυπομονώ για αυτό, Άννα. Αφήστε το πρωινό τζόκινγκ και το πρωινό να ξεκινήσει. Μάθημα 9. Δουλεύω πολύ σκληρά. Γεια σου, Άννα. Πρέπει να μιλήσω. Προσπάθησα το καλύτερό μου, αλλά ήταν δύσκολο. Γεια σου, Τζον. Είμαι εδώ για να ακούσω. Τι συμβαίνει? Πόσο δύσκολο? Λοιπόν, έχω δουλέψει πολύ σκληρά, αλλά τα πράγματα δεν φαίνεται να πάνε όπως μου αρέσει. Καταλαβαίνω πόσο απογοητευτικό μπορεί να είναι αυτό. Μερικές φορές, η ζωή μας ρίχνει καμπύλες.
Ακριβώς. Νιώθω σαν να κάνω όμικρον με τόνο, τι μπορώ, αλλά τα αποτελέσματα δεν ταιριάζουν με τις προσπάθειές μου. Λάβετε υπόψη ότι η επιτυχία απαιτεί χρόνο και επιμονή. Μην είσαι πολύ σκληρός με τον εαυτό σου. Το ξέρω, αλλά είναι απογοητευτικό όταν δίνεις τα πάντα και δεν βλέπεις άμεσα αποτελέσματα. Το καταλαβαίνω. Αλλά θυμηθείτε, το ταξίδι είναι εξίσου σημαντικό με τον προορισμό. Συνεχίστε να πιέζετε μπροστά. Έχεις δίκιο, Άννα. Είναι σημαντικό να επικεντρωθώ στην πρόοδο που σημειώνω, ακόμα κι αν είναι μικρή. Απολύτως. Τα μικρά βήματα προστίθενται με την πάροδο του χρόνου. Γιορτάστε κάθε μικρό επίτευγμα στην πορεία. Θα προσπαθήσω να αλλάξω την προοπτική μου και να εκτιμήσω τις μικρές νίκες. Είναι όλα μέρος του ταξιδιού. Αυτό είναι το πνεύμα, Τζον. Και θυμηθείτε, δεν χρειάζεται να αντιμετωπίζετε τις προκλήσεις μόνοι σας. Επικοινωνήστε για υποστήριξη. Ευχαριστώ, Άννα. Η υποστήριξή σας σημαίνει πολλά για μένα. Είναι παρηγορητικό να ξέρω ότι έχω κάποιον να βασιστώ. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Είμαστε μαζί σε αυτό. Στηρίξτε μου όποτε χρειαστεί. Το εκτιμώ αυτό, Άννα. Είναι καλό να έχεις έναν φίλο σαν εσένα που με καταλαβαίνει και με υποστηρίζει. Ομοίως, Τζον. Οι φίλοι είναι εκεί για να σηκώσουν ο ένας τον άλλον και να βοηθήσουν στην πλοήγηση σε δύσκολες στιγμές. Λοιπόν, με την υποστήριξη και την ενθάρρυνσή σας, νιώθω κίνητρο να συνεχίσω να προχωρώ. Αυτό είναι το πνεύμα, Τζον. Έχεις αυτό. Πιστεύω σε σένα. Ευχαριστώ, Άννα. Η πίστη σου σε μένα μου δίνει τη δύναμη να συνεχίσω. Μαζί, θα ξεπεράσουμε κάθε εμπόδιο. Απολύτως, Τζον. Θα αντιμετωπίσουμε τις προκλήσεις και θα βγούμε πιο δυνατοί από την άλλη πλευρά. Ας αντιμετωπίσουμε δύσκολες στιγμές με αποφασιστικότητα και χαμόγελο. Ας το αξιοποιήσουμε στο έπακρο. Στην υγειά σου, Τζον. Θα αντιμετωπίσουμε οτιδήποτε έρθει στο δρόμο μας. Ένα βήμα τη φορά. Μάθημα 10. Τι θα κάναμε αν δεν μπορούσαμε να αντιμετωπίσουμε τις μελλοντικές προκλήσεις? Γεια Άννα, έχετε σκεφτεί ποτέ τι θα κάναμε αν δεν μπορούσαμε να χειριστούμε μελλοντικές προκλήσεις? Σίγουρα. Είναι κάτι που περνάει από το μυαλό μου αρκετά συχνά. Αλλά ξέρετε τι λένε, όταν η ζωή σας δίνει λεμόνια, φτιάξτε λεμονάδα. Χαχα, αλήθεια. Είναι σημαντικό να εμπιστευόμαστε τον εαυτό μας και τις ικανότητές μας, ακόμα και όταν τα πράγματα γίνονται δύσκολα. Απολύτως. Έχουμε ξεπεράσει τις προκλήσεις στο παρελθόν και πιστεύω ότι θα συνεχίσουμε να το κάνουμε στο μέλλον. Αυτό είναι το πνεύμα. Δεν πρέπει να υποτιμούμε τον εαυτό μας. Θυμηθείτε, κάθε πρόκληση είναι μια ευκαιρία για ανάπτυξη. Έχεις δίκιο, Τζον. Αντί να ανησυχούμε, θα πρέπει να επικεντρωθούμε στην εξέβρεση λύσεων και στην προσαρμογή σε όμικρον με τόνο. Τι έρχεται στο δρόμο μας? Ακριβώς. Έχουμε τη δύναμη να χειριστούμε οτιδήποτε έρχεται στο δρόμο μας. Απλά πρέπει να πιστέψουμε στον εαυτό μας. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Η αυτοπεποίθηση είναι το κλειδί για να αντιμετωπίσετε τις προκλήσεις με τοπικά και να βγείτε ισχυρότεροι από την άλλη πλευρά. Και ξέρεις τι άλλο, μερικές φορές, λίγο χιούμορ βοηθά πολύ στην ελάφρυνση του βάρους των προκλήσεων. Απολύτως. Το γέλιο είναι το καλύτερο φάρμακο, λένε. Μας βοηθά να παραμείνουμε θετικοί και να βρούμε χαρά ακόμη και σε δύσκολες στιγμές. Τόσο αληθινό. Πρέπει πάντα να θυμόμαστε να διατηρούμε ανέπαφη την αίσθηση του χιούμορ μας, ανεξάρτητα από τις προκλήσεις που αντιμετωπίζουμε. Οπωσδήποτε. Με μια θετική στάση και ένα καλό γέλιο, μπορούμε να κατακτήσουμε οτιδήποτε έρχεται στο δρόμο μας. Χαίρομαι που κάναμε αυτή τη συζήτηση, Άννα.
Είναι καθησυχαστικό να γνωρίζουμε ότι είμαστε στην ίδια σελίδα όσον αφορά την αντιμετώπιση μελλοντικών προκλήσεων. Κι εγώ, Τζον. Είναι υπέροχο να έχεις έναν φίλο σαν εσένα που μοιράζεται την ίδια νοοτροπία. Μαζί, μπορούμε να χειριστούμε τα πάντα. Απολύτως, Άννα. Το έχουμε αυτό. Ας αντιμετωπίσουμε το μέλλον με αυτοπεποίθηση και χαμόγελο στα πρόσωπά μας. Δεν θα μπορούσα να το πω καλύτερα εγώ, Τζον. Ας αγκαλιάσουμε τις μελλοντικές προκλήσεις και να εμπιστευτούμε τις ικανότητές μας. Στην υγειά σου, Άννα. Ας πάμε εκεί έξω και να δείξουμε στον κόσμο από τι είμαστε φτιαγμένοι. Μάθημα 11. Σκεφτόμουν καμπάνιες μάρκετινγκ. Γεια σου, Άννα. Σκεφτόμουν καμπάνιες μάρκετινγκ. Πόσο σημαντικός είναι ο συγχρονισμός σε μια εκτόξευση. Γεια σου, Τζον. Ο συγχρονισμός είναι ζωτικής σημασίας για την έναρξη μιας εκστρατείας. Μπορεί να κάνει ή να σπάσει την επιτυχία του. Αυτό βγάζει νόημα. Αλλά πώς καθορίζετε τον καλύτερο χρόνο για μια εκτόξευση? Εξαρτάται από διάφορους παράγοντες όπως το κοινό στόχο, οι τάσεις, ακόμη και η εποχή. Αχ, καταλαβαίνω. Έτσι, η κατανόηση του κοινού σας και η ενημέρωση για τις τρέχουσες τάσεις είναι το κλειδί. Απολύτως. Θέλετε να προσεγγίσετε το κοινό σας όταν είναι πιο δεκτικό στο μήνυμά σας. Ο συγχρονισμός πρέπει να είναι σαν ένας καλά χορογραφημένος χορός, διασφαλίζοντας ότι όλες οι κινήσεις είναι συγχρονισμένες. Αυτή είναι μια υπέροχη αναλογία, Τζον. Πρόκειται για την έβρεση του τέλειου ρυθμού και την προσέλκυση της προσοχής στη σωστή στιγμή. Ακούγεται προκλητικό αλλά συναρπαστικό. Φαντάζομαι ότι εμπλέκεται πολύ στρατηγική. Χτύπησε το καρφί στο κεφάλι. Πρόκειται για στρατηγικό σχεδιασμό και παραμονή μπροστά από τον ανταγωνισμό. Στοιχηματίζω ότι υπάρχουν μερικές αστείες ιστορίες καμπανιών που έχασαν το στόχο λόγω κακού χρονισμού. Σίγουρα. Οι ατυχίες χρονισμού μπορούν να οδηγήσουν σε μερικές αξέχαστες και μερικές φορές ξεκαρδιστικές αποτυχίες μάρκετινγκ. Θα ήθελα πολύ να ακούσω μερικές από αυτές τις ιστορίες κάποια στιγμή. Είναι πάντα καλό να μαθαίνεις από τα λάθη των άλλων. Θα συγκεντρώσω μερικά παραδείγματα για την επόμενη συνομιλία μας. Θα γελάμε καλά και θα μάθουμε πολύτιμα μαθήματα. Ακούγεται σαν σχέδιο, Άννα. Το γέλιο και η μάθηση πάνε χέρι-χέρι. Απολύτως. Και ποιος ξέρει, μπορεί ακόμη και να καταλήξουμε σε μερικές λαμπρές ιδέες εκστρατείας. Χάχα, ποτέ δεν ξέρεις. Οι συνομιλίες μας είναι γεμάτες δημιουργικότητα και έμπνευση. Αυτή είναι η ομορφιά της συζήτησης ιδεών μαζί. Εμπνέουμε ο ένας τον άλλο να σκεφτεί έξω από το κουτί. Λοιπόν, όσον αφορά το χρονοδιάγραμμα, νομίζω ότι οι συνομιλίες μας είναι πάντα σωστές. Φέρνουν χαρά και γνώση. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο, Τζον. Ο συγχρονισμός μας είναι άψογος, ακριβώς όπως μια εγκεκριμένη εκστρατεία. Ακολουθεί ο τέλειος χρόνος τόσο στις συνομιλίες μας όσο και στις μελλοντικές προσπάθειες marketing. Στην υγειά σου, Τζον. Ήθε οι συνομιλίες μας να συνεχίσουν να πυροδοτούν δημιουργικότητα και γέλιο, πάντα σε τέλειο συγχρονισμό. Μάθημα 12. Παρακολουθούσα ένα ντοκιμαντέρ για κοραλιογενείς υφάλους και πολύχρωμα ψάρια. Γεια σου, Άννα. Έβλεπα ένα ντοκιμαντέρ για κοραλιογενείς υφάλους και πολύχρωμα ψάρια. Αυτό ακούγεται πολύ διασκεδαστικό. Γεια σου, Τζον. Πραγματικά το κάνει. Ο υποβρύχιος κόσμος είναι τόσο συναρπαστικός και γεμάτος ζωντανή ομορφιά. Μπορώ να φανταστώ να κολυμπάω ανάμεσα σε αυτά τα πολύχρωμα ψάρια, να νιώθω σαν να είμαι σε έναν ζωντανό πίνακα. Θα ήταν σαν να μπαίνει σε ένα μαγικό βασίλειο, περιτριγυρισμένο από ένα καλλιδοσκόπιο χρωμάτων και θαλάσσιας ζωής.
Έχετε κάνει ποτέ κολύμβηση με αναπνευστήρα ή καταδύσεις για να εξερευνήσετε κοραλιογενείς υφάλους? Ναι, είχα την ευκαιρία να κολυμπήσω με αναπνευστήρα σε μερικές όμορφες τοποθεσίες. Οι κοραλιογενείς ύφαλοι κόβουν την ανάσα. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Συναντήσατε κάποιο μοναδικό ή αξέχαστο ψάρι κατά τη διάρκεια των περιπέτειων σας με αναπνευστήρα? Ναι. Κάποτε είδα ένα ψαρόκλωου να κολυμπά ανάμεσα στις ανεμόνες, όπως και στην ταινία Finding Nemo. Αυτό είναι απίστευτο. Είναι σαν να μπαίνεις σε μια πραγματική ταινία κινουμένων σχεδίων. Απολύτως. Η φύση έχει έναν τρόπο να δημιουργεί τις δικές της μαγικές ιστορίες και χαρακτήρες. Οποιεσδήποτε άλλες ενδιαφέρουσες συναντήσεις? Ίσως ένα ψάρι με μια περίεργη προσωπικότητα? Λοιπόν, κάποτε συνάντησα ένα ψάρι που φαινόταν να χορεύει κάτω από το νερό. Είχε κάποιες σοβαρές κινήσεις. Χάχα, ένα ψάρι που χορεύει. Αυτό πρέπει να ήταν ένα θέαμα που έπρεπε να δείτε. Είχε κάποια φανταχτερή δουλειά με πτερίγια ποδιών. Πράγματι, περιστρεφόταν και ταλαντεύτηκε με τέτοια χάρη, σαν να έκανε μια μικρή υποβρύχια παράσταση. Θα ήθελα πολύ να το παρακολουθήσω αυτό. Είναι απίστευτο πως η φύση μας εκπλήσει με τα θαύματά της. Πραγματικά είναι. Η εξερεύνηση των κοραλιογενών υφάλων και η συνάντηση με μοναδικά ψάρια είναι σαν να μπαίνει σε ένα ζωντανό όνειρο. Πρέπει να προσθέσω κολύμβηση με αναπνευστήρα ή καταδύσεις στη λίστα μου. Ακούγεται σαν μια αξέχαστη εμπειρία. Σίγουρα θα έπρεπε, Τζον. Είναι μια συναρπαστική περιπέτεια που μας συνδέει με τα θαύματα του ωκεανού. Λοιπόν, μια μέρα θα πρέπει να σχεδιάσουμε μαζί ένα ταξίδι κολύμβησης με αναπνευστήρα. Θα κολυμπήσουμε με τα πολύχρωμα ψάρια και θα δημιουργήσουμε τις δικές μας αναμνήσεις. Αυτό ακούγεται σαν ένα φανταστικό σχέδιο, Τζον. Θα βουτήξουμε στον υποβρύχιο κόσμο και θα κάνουμε αξέχαστες αναμνήσεις. Εδώ είναι οι μελλοντικές υποβρύχιες περιπέτειες και η χαρά της ανακάλυψης της ομορφιάς κάτω από τα κύματα. Απολύτως, Τζον. Ήθε τα όνειρά μας να εξερευνήσουμε κοραλιογενείς υφάλους και να κολυμπήσουμε με πολύχρωμα ψάρια να γίνουν πραγματικότητα. Μάθημα 13. Τι σας αρέσει να κάνετε σε εξωτερικούς χώρους? Γεια σου, Άννα. Οφείλω να παραδεχτώ ότι δεν γουστάρω τα πράγματα στην ύπαιθρο. Τι σας αρέσει να κάνετε σε εξωτερικούς χώρους? Γεια σου, Τζον. Αυτό είναι απολύτως εντάξει. Μου αρέσει μια ποικιλία από υπαίθριες δραστηριότητες. Ένα από τα αγαπημένα μου είναι η πεζοπορία. Πεζοπορία, ακούγεται σαν ένας καλός τρόπος για να συνδεθείτε με τη φύση. Έχετε κάποια αγαπημένα μονοπάτια πεζοπορίας? Απολύτως. Μου αρέσει να εξερευνώ διαφορετικά μονοπάτια. Ένα από τα αγαπημένα μου είναι ένα μονοπάτι που οδηγεί σε έναν εκπληκτικό καταράκτη. Ουάου, αυτό ακούγεται εκπληκτικό. Μπορώ να φανταστώ τον ήχο του ορμητικού νερού και την ομορφιά του περιβάλλοντος χώρου. Είναι μια πραγματικά μαγική εμπειρία, Τζον. Τα αξιοθέατα και οι ήχοι της φύσης μπορεί να είναι τόσο χαλαρωτικά και αναζωογονητικά. Καταλαβαίνω γιατί οι άνθρωποι απολαμβάνουν την πεζοπορία. Είναι μια ευκαιρία να ξεφύγετε από τη φασαρία της καθημερινής ζωής. Αυτό ακριβώς είναι. Είναι ένας τρόπος να αποσυνδεθείτε από τη τεχνολογία και να βυθιστείτε στην ομορφιά του εξωτερικού χώρου. Τι άλλες υπαίθριες δραστηριότητες απολαμβάνεις, Άννα? Μου αρέσει επίσης να κάνω βόλτες με ποδήλατο. Η εξερεύνηση γραφικών μονοπατιών με ποδήλατο είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να ασκηθείτε και να απολαύσετε τη θέα. Ακούγεται διασκεδαστικό. Θυμάμαι να οδηγώ ποδήλατο όταν ήμουν παιδί. Ήταν πάντα μια περιπέτεια. Ποτέ δεν είναι αργά για να ξαναπηδήσεις σε ένα ποδήλατο, Τζον. Μπορεί να ανακαλύψετε ξανά αυτή την αίσθηση περιπέτειας και ελευθερίας. Έχεις δίκιο.
Ίσως πρέπει να το δοκιμάσω και να δω που με οδηγεί το ποδήλατο. Απολύτως. Μπορεί να ανακαλύψετε κρυμμένους πολύτιμους λίθους στη γειτονιά σας ή να βρείτε νέα μονοπάτια για εξερεύνηση. Σίγουρα θα το σκεφτώ. Οποιεσδήποτε άλλες υπαίθριες δραστηριότητες σας αρέσουν? Μου αρέσουν επίσης τα πικνίκ στο πάρκο. Είναι ένας απλός αλλά ευχάριστος τρόπος για να περάσετε χρόνο σε εξωτερικούς χώρους με φίλους και συγγενείς. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Καλό φαγητό, καλή παρέα και ένα όμορφο υπαίθριο περιβάλλον. Είναι μια συνταγή για μια υπέροχη στιγμή. Σίγουρα είναι. Επιπλέον, μπορείτε να παίξετε υπαίθρια παιχνίδια ή απλά να χαλαρώσετε και να απολαύσετε τον ήλιο. Μπορεί να μην μου αρέσουν τα υπαίθρια πράγματα, αλλά ακούγοντας για τις υπαίθριες περιπέτειές σας με κάνει περίεργο να δοκιμάσω νέα πράγματα. Αυτό είναι το πνεύμα, Τζον. Μερικές φορές η έξοδος από τις ζώνες άνεσής μας μπορεί να οδηγήσει σε απροσδόκητες χαρές και ανακαλύψεις. Έχεις δίκιο, Άννα. Θα διατηρήσω ανοιχτό μυαλό και θα αγκαλιάσω τις υπαίθριες περιπέτειες που έρχονται στο δρόμο μου. Ας αγκαλιάσουμε νέες εμπειρίες και να βρούμε χαρά στην υπέροχη ύπαιθρο, ανεξάρτητα από τις προτιμήσεις μας. Μάθημα 14. Προτιμώ να δοκιμάζω πρώτα τα ρούχα πριν τα αγοράσω. Γεια σου, Άννα. Προτιμώ να δοκιμάσω πρώτα τα ρούχα πριν τα αγοράσω. Τι λες για σένα? Γεια σου, Τζον. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Η δοκιμή ρούχων εξασφαλίζει καλή εφαρμογή και μας σώζει από εκπλήξεις. Ακριβώς. Είχα μερικές αστείες εμπειρίες με ρούχα που έμοιαζαν υπέροχα στην κρεμάστρα, αλλά όχι σε μένα. Μπορώ να συσχετιστώ. Είναι σαν μια ψευδαίσθηση μόδας που εξαφανίζεται μόλις το φορέσετε. Χάχα, μια ψευδαίσθηση μόδας πράγματι. Είναι πάντα καλή ιδέα να βεβαιωθείτε ότι τα ρούχα κολακεύουν το σώμα μας. Απολύτως. Επιπλέον, η δοκιμή ρούχων μπορεί να είναι μια διασκεδαστική μίνι επίδειξη μόδας. Μπορούμε να πειραματιστούμε με διαφορετικά στυλ. Είναι σαν να παίζεις να ντύνεσαι σαν ενήλικες. Μπορούμε να διοχετεύσουμε τους εσωτερικούς μας φασανίστας και να περάσουμε καλά. Αυτό είναι το πνεύμα. Η μόδα πρέπει να είναι διασκεδαστική και εκφραστική. Η δοκιμή ρούχων μας επιτρέπει να βρούμε το μοναδικό μας στυλ. Είμαι έτοιμος για μια περιπέτεια μόδας. Από που πρέπει να ξεκινήσουμε? Κάποιο συγκεκριμένο κατάστημα στο μυαλό σας? Ας εξερευνήσουμε μερικά διαφορετικά καταστήματα. Μπορούμε να πάμε σε μια μοντέρνα μπουτίκ, ένα πολυκατάστημα και ίσως ακόμη και ένα κατάστημα μεταχειρισμένων. Ακούγεται σαν σχέδιο. Θα μας δώσει ένα ευρύ φάσμα επιλογών και στυλ για να διαλέξουμε. Ακριβώς. Η ποικιλία είναι το μπαχαρικό της ζωής, ειδικά όταν πρόκειται για τη μόδα. Πρέπει να παραδεχτώ, ίσως χρειαστώ κάποια καθοδήγηση μόδας. Δεν είμαι το πιο κομψό άτομο. Μην ανησυχείς, Τζον. Η μόδα έχει να κάνει με την αυτοέκφραση. Θα βρούμε κάτι που ταιριάζει στην προσωπικότητά σας και σας κάνει να αισθάνεστε σίγουροι. Το εκτιμώ αυτό, Άννα. Είναι καλό να έχω έναν ειδικό μόδα στο πλευρό μου. Είναι χαρά μου, Τζον. Μου αρέσει να βοηθάω άλλους να ανακαλύψουν το μοναδικό του στυλ και να αισθάνονται καλά στα ρούχα τους. Εντάξει, ας ξεκινήσουμε αυτό το ταξίδι μόδας. Ποιος ξέρει, μπορεί να βρούμε μερικά κρυμμένα πετράδια στην πορεία. Είμαι ενθουσιασμένος. Η περιπέτεια μόδας μας περιμένει, γεμάτη γέλιο, υπέροχα ευρήματα και υπέροχα ρούχα. Ας αγκαλιάσουμε τη μόδα, να δοκιμάσουμε ρούχα και να ανακαλύψουμε τη δική μας αίσθηση στυλ. Στην υγειά σου, Τζον. Ήθε οι αποδράσεις μόδας μας να γεμίσουν με χαρά, αυτοπεποίθηση και μερικές αξέχαστες στιγμές μόδας. Μάθημα 15.
Νομίζω ότι το να έχουμε ένα σχέδιο πρέπει να είναι μέρος της συμφωνίας μας. Γεια σου, Άννα. Νομίζω ότι το να έχουμε ένα σχέδιο πρέπει να είναι μέρος της συμφωνίας μας. Εσύ τι νομίζεις? Γεια σου, Τζον. Συμφωνώ απόλυτα. Το να έχουμε ένα σχέδιο μας βοηθά να παραμείνουμε οργανωμένοι και στην ίδια σελίδα. Τέλεια! Μόλις ολοκληρώσουμε αυτές τις λεπτομέρειες, μπορούμε να περιγράψουμε το σχέδιό μας και να θέσουμε σαφείς προσδοκίες. Αυτό ακούγεται σαν μια σταθερή προσέγγιση. Ένα καλά δομημένο σχέδιο θα μας κρατήσει συγκεντρωμένους και αποτελεσματικούς. Ακριβώς. Είναι σαν να έχουμε έναν οδικό χάρτη για να μας καθοδηγήσει προς τους στόχους μας. Και διασφαλίζει ότι όλοι γνωρίζουν τους ρόλους και τις ευθύνες τους, αποφεύγοντας οποιαδήποτε σύγχυση. Αυτό είναι κρίσιμο. Η σαφήνεια στο σχέδιό μας θα αποτρέψει παρεξηγήσεις και θα διατηρήσει τα πράγματα ομαλά. Συμφωνώ. Θέλουμε να βεβαιωθούμε ότι είμαστε όλοι στο ίδιο μήκος κύματος, εργαζόμαστε για έναν κοινό στόχο. Έτσι, ας ορίσουμε το σχέδιό μας βήμα προς βήμα. Μπορούμε να αναλύσουμε τα καθήκοντα και να καθορίσουμε προθεσμίες. Αυτός είναι ένας έξυπνος τρόπος προσέγγισης. Η διάσπασή του σε διαχειρίσιμα κομμάτια θα κάνει τα πάντα πιο εφικτά. Και μπορούμε να αναθέσουμε συγκεκριμένες εργασίες σε κάθε μέλος της ομάδας με βάση τα δυνατά σημεία και τη τεχνογνωσία του. Απολύτως. Η αξιοποίηση των δεξιοτήτων όλων θα οδηγήσει σε μια πιο αποτελεσματική και επιτυχημένη εκτέλεση. Μόλις έχουμε το σχέδιό μας εφαρμογή, μπορούμε να παρακολουθούμε την πρόοδό μας και να κάνουμε προσαρμογές εάν χρειαστεί. Η ευελιξία είναι το κλειδί. Θα πρέπει να είμαστε ανοιχτοί στην προσαρμογή του σχεδίου μας καθώς οι συνθήκες αλλάζουν στην πορεία. Οπωσδήποτε. Πρέπει να είμαστε ευέλικτοι και έτοιμοι να περιστρέψουμε εάν είναι απαραίτητο, διατηρώντας παράλληλα τον τελικό μας στόχο στο προσκήνιο. Ακριβώς. Το σχέδιό μας είναι οδηγός, όχι πέτρινο. Πρέπει να μας εξυπηρετεί, όχι να μας περιορίζει. Χαίρομαι που είμαστε στην ίδια σελίδα σχετικά με τη σημασία του σχεδιασμού. Μας προετοιμάζει για επιτυχία. Και εγώ, Τζον. Ο προγραμματισμός είναι ένα θεμέλιο για αποτελεσματική συνεργασία και επίτευξη εξαιρετικών αποτελεσμάτων. Ορίστε ένα καλά σχεδιασμένο σχέδιο, σαφή επικοινωνία και ένα επιτυχημένο ταξίδι μπροστά. Στην υγειά σου, Τζον. Ήθε το σχέδιό μας να είναι ο οδικός χάρτης για την κοινή μας επιτυχία, γεμάτο ομαδική εργασία και επιτεύγματα. Μαθήμα 16. Είστε καινούριος εδώ. Γεια σου, Άννα. Είσαι καινούριος εδώ. Ναι, είμαι. Μόλις μετακόμισα εδώ την περασμένη εβδομάδα. Καλώς ήρθατε στη γειτονιά. Πώς το βρίσκεις μέχρι τώρα? Ευχαριστώ, Τζον. Ήταν ένας ανεμοστρόβιλος, αλλά σιγά σιγά εγκαταστάνομαι και εξερευνώ την περιοχή. Χαίρομαι που το ακούω. Η μετάβαση σε ένα νέο μέρος μπορεί να είναι συναρπαστική και λίγο συντριπτική. Απολύτως. Είναι μια νέα αρχή, αλλά υπάρχει επίσης η πρόκληση να εξοικειωθείτε με τα πάντα. Λοιπόν, αν χρειάζεστε συστάσεις ή βοήθεια για την πλοήγηση στη γειτονιά, μη διστάσετε να ρωτήσετε. Το εκτιμώ αυτό, Τζον. Είναι πάντα ωραίο να έχεις κάποιον που ξέρει τα σχοινιά. Θεωρήστε με τον φιλικό οδηγό γειτονιά σας. Θα μοιραστώ όλες τις εμπιστευτικές συμβουλές και κόλπα. Χάχα, αυτό είναι φανταστικό. Ίσως χρειαστεί να δεχτώ αυτή την προσφορά κάποια στιγμή. Οποτεδήποτε. Είμαι περισσότερο από ευτυχής να σας δείξω και να σας συστήσω τα καλύτερα σημεία. Μιλώντας γι' αυτό, υπάρχουν καλά εστιατόρια ή καφετέριες που προτείνετε στην περιοχή. Σίγουρα. Υπάρχει ένα άνετο μικρό καφέ μόλις λίγα τετράγωνα μακριά που σερβίρει καταπληκτικά αρτοσκευάσματα. Γιαμ! Είμαι πάντα έτοιμος για μια καλή ζαχαροπλαστική.
Μετρήστε με για μια επίσκεψη στο καφενείο. Θεωρήστε το μια ημερομηνία. Θα απολαύσουμε νόστιμες λιχουδιές και θα έχουμε μια υπέροχη συνομιλία. Ακούγεται σαν σχέδιο, Τζον. Ανυπομονώ για αυτό. Υπάρχει κάτι άλλο για το οποίο είστε περίεργοι ή χρειάζεστε βοήθεια, όταν είστε νέος εδώ? Λοιπόν, δεν είχα την ευκαιρία να εξερευνήσω τα τοπικά πάρκα ακόμα. Υπάρχουν κάποια κοντά. Απολύτως. Υπάρχει ένα όμορφο πάρκο με μονοπάτια πεζοπορίας και μια μικρή λίμνη όχι πολύ μακριά από εδώ. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Σίγουρα θα κάνω μια επίσκεψη και θα απολαύσω λίγη φύση. Αυτή είναι μια σπουδαία ιδέα. Είναι ένα ήσυχο μέρος για να χαλαρώσετε και να χαλαρώσετε. Είμαι ευγνώμων για το θερμό σας καλωσόρισμα και την προθυμία σας να βοηθήσετε, Τζον. Κάνει την εγκατάσταση πολύ πιο εύκολη. Είσαι ευπρόσδεκτη, Άννα. Είναι πάντα ωραίο να έχουμε νέους γείτονες και χαίρομαι που βοηθάω. Είμαι τυχερός που έχω τόσο φιλικούς γείτονες σαν εσένα. Ευχαριστώ και πάλι, Τζον. Κανένα πρόβλημα, Άννα. Καλώς ήλθατε στη γειτονιά. Και εδώ είναι νέα ξεκινήματα και υπέροχες φιλίες. Μάθημα 17. Θα πρέπει να αρχίσω να σχεδιάζω και εκ των προτέρων. Γεια σου, Άννα. Πάντα φαίνεσαι τόσο οργανωμένη. Αυτό είναι έξυπνο. Πρέπει επίσης να αρχίσω να σχεδιάζω εκ των προτέρων. Γεια σου, Τζον. Ευχαριστώ. Ο προγραμματισμός εκ των προτέρων μπορεί σίγουρα να κάνει τη ζωή ευκολότερη. Τι θέλετε να ξεκινήσετε να σχεδιάζετε? Λοιπόν, αναβάλω κάποιες δουλειές τελευταία. Νομίζω ότι αν σχεδιάσω εκ των προτέρων, μπορώ να τα αντιμετωπίσω πιο αποτελεσματικά. Ωραία ιδέα, Τζον. Η κατανομή των εργασιών και ο καθορισμός προθεσμιών μπορούν να σας βοηθήσουν να παραμείνετε στο σωστό δρόμο. Έχεις δίκιο. Θα πρέπει να σταματήσω να αφήνω τα πάντα μέχρι την τελευταία στιγμή και να αρχίσω να ακολουθώ μια προληπτική προσέγγιση. Η αναβλητικότητα μπορεί να είναι μια δύσκολη συνήθεια, αλλά ο προγραμματισμός εκ των προτέρων σας δίνει ένα προβάδισμα και μειώνει το άγχος. Σίγουρα θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω λιγότερο άγχος στη ζωή μου. Οποιεσδήποτε συμβουλές για το πώς να ξεκινήσετε τον προγραμματισμό? Ξεκινήστε δημιουργώντας μια λίστα υποχρεώσεων. Καταγράψτε όλες τις εργασίες που πρέπει να ολοκληρώσετε και να τις δώσετε προτεραιότητα. Αυτό ακούγεται εφικτό. Θα κάνω μια λίστα και θα ασχοληθώ πρώτα με τα πιο σημαντικά καθήκοντα. Αυτός είναι ο δρόμος που πρέπει να ακολουθήσεις, Τζον. Επικεντρωθείτε στα στοιχεία υψηλής προτεραιότητας και προχωρήστε στη λίστα. Είναι σαν να κάνεις μικρά βήματα προς έναν μεγαλύτερο στόχο. Κάθε ολοκληρωμένη εργασία με φέρνει πιο κοντά στο στόχο μου. Ακριβώς. Γιορτάστε την πρόοδό σας στην πορεία. Σας κρατά παρακινημένους και σας ενθαρρύνει να συνεχίσετε. Μου αρέσει η ιδέα να γιορτάζουμε μικρές νίκες. Προσθέτει ένα διασκεδαστικό στοιχείο στη διαδικασία. Απολύτως. Θα μπορούσατε να απολαύσετε κάτι που απολαμβάνετε μετά την ολοκλήρωση μιας εργασίας ή ενός ορόσημου. Ίσως ένα κομμάτι από το αγαπημένο μου κέικ ή ένα σύντομο διάλειμμα για να παρακολουθήσετε ένα αστείο βίντεο. Οι ανταμοιβές μπορούν να είναι παρακινητικές. Σίγουρα μπορούν να είναι. Βρείτε τι λειτουργεί καλύτερα για εσάς και χρησιμοποιήστε το ως θετική ενίσχυση. Νιώθω εμπνευσμένος να αρχίσω να σχεδιάζω και να είμαι πιο προληπτικός. Ευχαριστώ για τη συμβουλή, Άννα. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Χαίρομαι που μπόρεσα να βοηθήσω. Θυμηθείτε, ο προγραμματισμός εκ των προτέρων είναι μια ικανότητα που μπορεί να ωφελήσει όλους τους τομείς της ζωής. Θα το έχω κατά νου. Ας εγκαταλείψουμε την αναβλητικότητα και να αγκαλιάσουμε τη δύναμη του προγραμματισμού εκ των προτέρων. Στην υγειά σου, Τζον. Ήθε ο προγραμματισμός σας να σας φέρει παραγωγικότητα, επιτυχία και πολύ λιγότερο άγχος. Μάθημα 18.
Ξέρετε αν το συγκρότημα διαμερισμάτων προσφέρει υπηρεσία πλυντηρίου? Γεια σου, Άννα. Παρεμπιπτόντως, ξέρετε αν το συγκρότημα διαμερισμάτων προσφέρει υπηρεσία πλυντηρίου? Γεια σου, Τζον. Ναι, το κάνουν. Φυσικά, προσφέρουμε υπηρεσία πλυντηρίου για τους κατοίκους μας. Αυτά είναι υπέροχα νέα. Είναι τόσο βολικό να έχετε εγκαταστάσεις πλυντηρίων εδώ στο κτίριο. Απολύτως. Δεν χρειάζεται να μεταφέρετε βαριές σακούλες πλυντηρίου σε ένα πλυντήριο ή να ανησυχείτε για την έβρεση ανταλλακτικών για τα μηχανήματα. Η ευκολία είναι το κλειδί, ειδικά όταν πρόκειται για δουλειές όπως το πλυντήριο. Εξοικονομεί χρόνο και προσπάθεια. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Επιπλέον, είναι ανακούφιση που δεν χρειάζεται να ανησυχείτε για τη συντήρηση ή την αγορά πλυντηρίων ρούχων. Οπωσδήποτε. Είναι ένα πράγμα λιγότερο που πρέπει να ανησυχείτε και απελευθερώνει περισσότερο χρόνο για άλλες δραστηριότητες. Και το καλύτερο μέρος είναι ότι δεν χρειάζεται να αντιμετωπίσουμε την ταλαιπωρία του αναδίπλωσης και σιδερώματος ρούχων μετά. Είμαι απέσιος στο να διπλώνω ρούχα. Πάντα καταλήγω με τσαλακωμένα πουκάμισα και ακατάλληλες κάλτσες. Χάχα, δεν είσαι μόνος, Τζον. Αλλά μην ανησυχείτε, η υπηρεσία πλυντηρίου φροντίζει όλα αυτά για εμάς. Αυτό είναι ανακούφιση. Χαίρομαι που κάποιος άλλος θα χειριστεί την αναδίπλωση και θα κάνει τα ρούχα μου να φαίνονται ευπαρουσίαστα. Είναι σαν να έχουμε μια μαγική νεράιδα πλυντηρίου που μετατρέπει τους ακατάστατους ορούς μας σε τακτοποιημένα διπλωμένα ρούχα. Θα μπορούσα σίγουρα να χρησιμοποιήσω μια νεράιδα πλυντηρίου στη ζωή μου. Προσφέρουν επίσης υπηρεσία παραλαβής και παράδοσης? Σίγουρα το κάνουν. Είναι μια πρόσθετη ευκολία για όσους προτιμούν να φροντίζουν τα ρούχα τους χωρίς να εγκαταλείψουν τα διαμερίσματά τους. Αυτό είναι καταπληκτικό. Είναι σαν να έχεις προσωπικό βοηθό πλυντηρίου. Εγγραφείτε με για αυτήν την υπηρεσία. Θεώρησε το ότι έγινε, Τζον. Θα σας βοηθήσω να λάβετε όλες τις απαραίτητες πληροφορίες για να επωφεληθείτε από την υπηρεσία πλυντηρίου. Είσαι η καλύτερη, Άννα. Η φροντίδα των ρούχων θα κάνει τη διαμονή εδώ ακόμα πιο ευχάριστη. Χαίρομαι που μπόρεσα να βοηθήσω. Όλα έχουν να κάνουν τη ζωή ευκολότερη και πιο άνετη για τους κατοίκους μας. Είμαι σίγουρα ένας χαρούμενος κάτοικος. Η υπηρεσία πλυντηρίου είναι το κεράσι πάνω από όλες τις εξαιρετικές ανέσεις εδώ. Είμαι ενθουσιασμένος που το ακούω αυτό, Τζον. Ελάτε για αβίαστες μέρες πλυσίματος και πάντα να έχετε φρεσκοκαθαρισμένα ρούχα. Στην υγειά σου, Άννα. Ήθε η υπηρεσία πλυντηρίου μας να μας αφήσει περισσότερο χρόνο για να χαλαρώσουμε και να απολαύσουμε τη ζωή. Μάθημα 19. Πάω στο παντοπωλείο. Γεια σου, Άννα. Πάω στο παντοπωλείο. Πρέπει να ανανεώσουμε τα αυγά, το γάλα και το αλεύρι. Γεια σου, Τζον. Το πήρα. Αυγά, γάλα και αλεύρι. Υπάρχει κάτι άλλο που χρειαζόμαστε? Χιμιμή, άσε με να σκεφτώ. Μας τελειώνει και το βούτυρο. Δεν μπορώ να το ξεχάσω αυτό. Βούτυρο. Το κατάλαβα. Τίποτα άλλο στη λίστα. Στην πραγματικότητα, ξεμείναμε και από ζάχαρη. Προσθέστε το στη λίστα, παρακαλώ. Ζάχαρη είναι. Εντάξει, για να ανακεφαλαιώσουμε, χρειαζόμαστε αυγά, γάλα, αλεύρι, βούτυρο και ζάχαρη. Αυτό είναι σωστό. Νομίζω ότι καλύπτει όλα τα βασικά προς το παρόν. Τέλεια. Θα φροντίσω να τα πάρω όλα όταν πάω στο κατάστημα αργότερα. Ευχαριστώ, Άννα. Είσαι σωτήρας. Εκτιμώ τη βοήθειά σας με τα ψώνια. Κανένα πρόβλημα, Τζον. Είμαστε μια καλή ομάδα. Ασχολούμαστε μαζί με τις δουλειές του σπιτιού. Απολύτως.
Είναι πάντα πιο διασκεδαστικό και αποτελεσματικό όταν χωρίζουμε και κατακτούμε. Και εμποδίζει αυτές τις στιγμές, όχι, ξεχάσαμε να το αγοράσουμε, όταν βρισκόμαστε στη μέση του μαγειρέματος. Χαχα, σίγουρα. Δεν θέλουμε καμία έκπληξη έλλειψης συστατικών κατά τη διάρκεια της προετοιμασίας γευμάτων. Τόσο αληθινό. Προγραμματίζοντας εκ των προτέρων και έχοντας μια καλά εφοδιασμένη κουζίνα, μπορούμε να αποφύγουμε αυτές τις καταστροφές μαγειρικής. Και απολαύστε νόστιμα γεύματα χωρίς καμία λειτουργία παντοπολίου της τελευταίας στιγμής. Όλα έχουν να κάνουν με την προετοιμασία. Ο μελλοντικός μας εαυτός θα μας ευχαριστήσει γι' αυτό. Απολύτως. Και αν κατά λάθος αγοράσουμε πάρα πολύ αλεύρι, μπορούμε πάντα να ξεκινήσουμε ένα αρτοποιείο μαζί. Χάχα, αυτή είναι μια λαμπρή ιδέα. Η δική μας μικρή αυτοκρατορία ψησίματος τροφοδοτείται από περίσσια αλεύρου. Ποιος ξέρει, μπορεί να γίνουμε οι επόμενοι διάσημοι αρτοποιοί στην πόλη. Το δούτο αλεύρι δύναμης. Μου αρέσει ο ήχος αυτού. Το φούρνο μας θα ήταν γνωστό για τις νόστιμες λιχουδιές και την περίεργη αίσθηση του χιούμορ. Θα έχουμε πελάτες να παρατάσσονται για τα νόστιμα αρτοσκευάσματα και τις κωμικές αστείες μας. Θα ήταν μια συνταγή επιτυχίας, με σκοπό το λογοπαίγνιο. Χαχα, σίγουρα. Ας σιγουρευτούμε ότι έχουμε αρκετό αλεύρι για να τροφοδοτήσουμε τα όνειρά μας, για κάθε περίπτωση. Ποτέ δεν ξέρεις, Τζον. Η αυτοκρατορία ψησίματος μας μπορεί να απέχει μόνο μια σακούλα αλεύρι. Λοιπόν, εδώ είναι μια επιτυχημένη αγορά παντοπολίων και η πιθανότητα μιας μελλοντικής περιπέτειας αρτοποιίας. Στην υγειά σου, Τζον. Ήθε η κουζίνα μας να είναι εφοδιασμένη και τα όνειρά μας να είναι τόσο γλυκά όσο οι λιχουδιές που δημιουργούμε. Μάθημα 20. Άκουσα ότι υπάρχει μια κωμική παράσταση στο κέντρο αυτό το Σαββατοκύριακο. Γεια σου, Άννα. Άκουσα ότι υπάρχει μια κωμική παράσταση στο κέντρο αυτό το Σαββατοκύριακο. Θα θέλατε να πάτε. Γεια σου, Τζον. Ακούγεται σαν διασκεδαστική ιδέα. Πόσες νύχτες τρέχει η παράσταση? Λειτουργεί για 3 νύχτες, από Παρασκευή έως Κυριακή. Μπορούμε να επιλέξουμε ποια νύχτα λειτουργεί καλύτερα για εμάς. Χιμιμή. Νομίζω ότι μόνο μια νύχτα θα ήταν τέλεια. Δεν θέλουμε να εξαντληθούμε με υπερβολική δόση γέλιου. Χαχα, έχεις δίκιο. Μια νύχτα κωμωδίας θα πρέπει να μας δώσει πολλά γέλια χωρίς να είμαστε πολύ συντριπτικοί. Απολύτως. Επιπλέον, μας αφήνει την επιλογή να κάνουμε κάτι άλλο τις άλλες νύχτες αν θέλουμε. Αυτό είναι ένα καλό σημείο. Μπορούμε να εξερευνήσουμε άλλες επιλογές ψυχαγωγίας ή απλά να περάσουμε μια ζεστή νύχτα. Ακριβώς. Όλα έχουν να κάνουν με την έβρεση της σωστής ισορροπίας μεταξύ της εξόδου και της διακοπής λειτουργίας. Λοιπόν, ποια νύχτα προτιμάτε, Παρασκευή, Σάββατο ή Κυριακή? Ας πάμε με το Σάββατο. Είναι ακριβώς στη μέση του Σαββατοκύριακου και μπορούμε να απολαύσουμε πλήρως χωρίς να ανησυχούμε για τη δουλειά την επόμενη μέρα. Ακούγεται σαν σχέδιο. Σάββατο είναι. Θα έχουμε ένα ξεκαρδιστικό Σαββατοκύριακο για να περιμένουμε με ανυπομονησία. Μπορώ ήδη να φανταστώ τα αστεία και το γέλιο. Θα είναι μια αξέχαστη βραδιά. Οπωσδήποτε. Και ποιος ξέρει, ίσως ανακαλύψουμε ένα νέο αγαπημένο κωμικό. Αυτό θα ήταν φανταστικό. Θα μπορούσαμε να γίνουμε πιστοί θαυμαστές και να παρακολουθήσουμε περισσότερες κωμικές παραστάσεις στο μέλλον. Μπορεί ακόμη και να αρχίσουμε να εξασκούμε τις δικές μας ρουτίνες stand-up και να γίνουμε οι κάτοικοι κωμικοί της γειτονιάς. Χάχα. Αυτός θα ήταν ο μετασχηματισμός. Από τα μέλη του κοινού έως τους κωμικούς. Οι φίλοι και οι γείτονές μας δεν θα είχαν ποτέ μια βαρετή στιγμή αν αναλάβαμε την κωμωδία ως παράλληλη συναυλία. Θα ήταν ένας διασκεδαστικός τρόπος για να φέρουμε γέλιο και χαρά στους γύρω μας. Το κωμικό δίδυμο της γειτονιάς. Λοιπόν,
Ας μην ξεπεράσουμε τον εαυτό μας ακόμα. Πρώτα, ας επικεντρωθούμε στην απόλαυση της κωμικής παράστασης μαζί. Απολύτως. Το γέλιο είναι το καλύτερο φάρμακο και μια νύχτα κωμωδία σίγουρα θα μας αφήσει σε υψηλά πνεύματα. Ανυπομονώ να έρθει το Σάββατο. Θα είναι γεμάτο γέλιο και απολύτως ξεκαρδιστικό. Μετράω αντίστροφα τις μέρες. Τζον, ετοιμαστείτε για μερικά αστεία και μια βραδιά καθαρής ψυχαγωγίας. Έτοιμος και ενθουσιασμένος. Ας ξεκινήσει η αντίστροφη μέτρηση για τη βραδιά κωμωδίας μας.